Γεια σας και σήμερα θα παίξουμε αυτό. Εγώ ο Μανώλης με τον Βασίλη. Και θα φυλάει ο κάμεραμαν. Και όποιον βρει τελευταίο ο κάμεραμαν θα κερδίσει 50 ευρώ. Και ο κάμεραμαν θα φυλάει εδώ πέρα. Και εννοείται θα τα κερδίσω εγώ τα 50 ευρώ. Επειδή ο Βασίλης είναι νουμπάς. Εδώ θα φυλάει στον τοίχο. Εντάξει, εγώ πάω να κρυφτώ τώρα. Βασίλη, μην κρυφτείς κάπου καλά για να σε βρει και να κερδίσω εγώ το 50. Εδώ στις γωνίες πουθενά. Δεν θα το κερδίσεις, εσύ εγώ. Εδώ πουθενά. Ούτε εδώ στο καλοριφέρ. Ούτε εδώ. Πάνω στο δωμάτιό μου. Εδώ πίσω από την πόρτα τίποτα. Και πάμε. Σκάσε, θα μας ακούσει! Θα μας ακούσει! Ποιος? Ο κάμεραμαν! Φυλάει! Πάρε κρύψου! Πάμε στην λάπα! Ωραία! Κι εγώ κρύφτηκα πίσω από την πόρτα. Αντίο, τα λέμε σε λίγο. Δεν είμαι εδώ. Όχι το πενηντάρικο! Ναι! Το πενηντάρικο δικό μου! Ναι! Πήγα να σκάσω. Εκεί μέσα. Εγώ αυτό που έβαλα τα λεφτά! Εγώ τα βάλα. Θα μου δίνει. Βασικά όχι εγώ. Κάμερα μου. Το Ναι. πενηντάρικο! Άντε γεια!